Τα verbos reflexivos μοιάζουν πολύ με αυτά που εμείς στα ελληνικά λέμε αυτοπαθή ρήματα. Για να το κάνουμε πιο ξεκάθαρο, πρόκειται για ρήματα στα οποία το υποκείμενο ενεργεί και η ενέργεια επιστρέφει στο ίδιο. Στο απαρέμφατο, αυτά τα ρήματα θα έχουν πάντα στο τέλος ένα «σε», μετά από το «αρ», «ερ» ή το «ιρ». Πάμε να μελετήσουμε όμως πώς κλείνονται αυτά τα ρήματα για να δούμε όλα τα πρόσωπα. Ας πάρουμε το ρήμα «γιαμάρσε», που σημαίνει «ονομάζομαι». Καταλαβαίνω σε τι συζυγία ανήκει από αυτό το «αρ» που βλέπω εδώ πέρα πίσω από το «σε». Για να το κλείνω, κάνω ό,τι θα έκανα για ένα κανονικό ρήμα που τελειώνει σε «αρ». Δηλαδή, «γιάμο», «γιάμας», «γιάμα», «γιαμάμος», «γιαμάης», «γιάμαν». Αυτό που έχω κάνει τώρα όμως είναι το γιαμάρ που σημαίνει ονομάζω, καλώ, φωνάζω κτλ. Εγώ θέλω να πω ονομάζομαι. Κάτι πρέπει να κάνω δηλαδή με αυτό εδώ το σε. Πρέπει δηλαδή να βάλω την προσωπική αντωνυμία της αυτοπάθειας μπροστά από το ρήμα και ξεχωριστά από αυτό. Έτσι έχω με γιάμο, τε γιάμας, σε γιάμα, νος γιαμάμος, ως γιαμάης, σε γιάμαν. Και τώρα αυτό που έχω γράψει σημαίνει ονομάζομαι, ονομάζεσαι, ονομάζετε, ονομαζόμαστε, ονομαζόσαστε, ονομάζονται. Αυτό λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να κλείνουμε την προσωπική αντωνυμία της αυτοπάθειας και να την βάλουμε μπροστά από το ρήμα, το οποίο κλείνουμε κανονικά όπως ήδη ξέρουμε. Να σημειώσουμε ότι ένα ρήμα που είναι αυτοπαθές στα ελληνικά δεν σημαίνει ότι θα είναι και στα ισπανικά. Για παράδειγμα, εμείς στα ελληνικά λέμε κοιμάμαι, ενώ στα ισπανικά λέμε απλά dormir. Επίσης, ένα ρήμα μπορεί να υπάρχει και με τις δύο μορφές, να αλλάζει δηλαδή η έννοια του ανάλογα με το αν έχει προσωπική αντωνυμία ή όχι. Ήδη νωρίτερα είδαμε ένα τέτοιο παράδειγμα. Το γιαμάρ σημαίνει ονομάζω, φωνάζω, καλώ, τηλεφωνώ κτλ. Ενώ το γιαμάρσε σημαίνει ονομάζομαι. Για παράδειγμα, Πέπε γιάμα a su hermano, δηλαδή ο Πέπε φωνάζει τον αδερφό του. Με γιάμο Αντώνιο, ονομάζομαι Αντώνιο. Και άλλο ένα παράδειγμα. Το ρήμα levantar, που σημαίνει σηκώνω, και levantarse, που σημαίνει σηκώνομαι. Για παράδειγμα, levanto la mano σημαίνει σηκώνω το χέρι μου. Ενώ με levanto a las 8 σημαίνει σηκώνομαι στις 8. Τέλος, ένας πιο τεχνικός τρόπος να εξηγήσουμε τι είναι τα αυτοπαθή ρήματα είναι ο εξής. Πρόκειται για ρήματα των οποίων την πράξη που περιγράφει το ρήμα την κάνει και την δέχεται το υποκείμενο. Δηλαδή σε αυτή την περίπτωση εγώ σηκώνω και σηκώνω εμένα. Άρα σηκώνομαι. Ενώ στο από πάνω παράδειγμα εγώ σηκώνω το χέρι. Εδώ πέρα δεν είναι αυτοπαθές. Αυτά λοιπόν για τα verbos reflexivos. Περισσότερα σε επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, καλό διάβασμα και hasta luego.